Οπ, τι παίχτηκε εδώ. Μήπως πάτησε να δεις Z89. Ναι, φίλε, πάτησε Z89 και καλά έκανες. Γιατί θα δεις Happy Wheels. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πού να πάμε? Πάμε εδώ. Όχι, πάμε εδώ στην τελευταία. Τι είναι αυτά, κύριε μαλάκα, κάτω? Έχω μήνυμα στο Facebook. Μες στο μάτι λίγο, τσεκάρετε. Τσεκάρετε λίγο ότι είναι μέσα στο μάτι. Εδώ. First fail. Γιατί αυτό πρέπει να το πιάσω κάπως. Το πιάσε με τα δόντια! Μαλάκα, το έχει πιάσει με... Ήθελες φράγισμα γι' αυτό. Πάλι μέσα στο μάτι. Πιάσω το ρε φίλε. Όχι ρε το boost. Είμαι στον κόλο. Και φωνάζει γιόλο. Γαμίσου Facebook. Άρε πάμε άλλη ναι. Όπα σιγά. Να το πάμε με άλμα ρε έτσι. Έλα. Όχι. Αζόρε μαλάκα. Μες στον κόλο όλα. Πάρτο. Και μαλάκα θα πάει και μου τρώνει τον κόλο. Παίρνε. Όχι ρε. Πού θα πάω? Έφυγε στο υπερπέραν. Πάμε άλλη πίστα. Πάμε. Πάμε εδώ. Μαλάκα. Ένας άνθρωπος. Μοιάζει σαν άνθρωπος. Κοίτα βλήκηση ο τύπος. Ό,τι κάνει. Ό,τι κάνει μαλάκα. Έπεσα. Έφυγε το κεφάλι και αυτό που κρέμει τι είναι ρε μαλάκα. Τι παίζουμε ρε μαλάκα, αυτά είναι εκπαιδευτικά τα παιχνίδια. Αυτά τα παίζουν και παιδιά. Πάει το πόδι. Πάει ο άνθρωπος. Αυτό ακριβώς. Μαλάκα, και δεν γίνεται λίγο ψηλότερος. Βρά κοπήκε. Όχι ρε μαλάκες, δεν το πιες. Κόπηκε στα δύο και συνδέεται από το έντερο. Συνδέεται από το έντερο. Να είναι το παχύ, λεπτό. Στο μισό γιατί πέθανε. Πάμε άλλη πίστα. Μαλάκα. Δεν θα περάσω καμία. Get the pass extreme. Έχει κι άλλους ρε. Αυτό θέλω. Δεν γίνεται το χοντρό. Το boost κοίτα πως είναι ρε. Έχει πάρει λουκάνικ, ψωμί, κοκακόλα, 2 καπότες με ένα φέρι, μια ζάχαρη και δημητριακά. Και αυτό είναι μηχανάκι. Και αυτό είναι άνθρωπος. Η γυναίκα είναι μαλάκα, εδώ έχει βυζάκι. Πάμε το ποδηλάτι. Ασκήσεις γυμναστικής. Αυτή είναι μια προσωπική στιγμή, πατέρα με παιδιό. Ξύλο, πάρτα ρε. Μάλλον δεν γίνεται. Θα θέλει άλλο παίχτη. Μαλά ξέρω ποιο θέλει ρε. Λογικά θα θέλει τον βλάκα, αυτόν εδώ με το σκούτερ. Το οποίο δίνεις δίπλωμα γι' αυτό. Αυτό το πλήρωσες για να το πάρεις αγόρι μου. Πάμε. Πώς ξεκινάμε? Το καζιάρι. Το πεθαμένατζί. Μαλάκα, έχει σπάσει τα σωθικά του, έχει σπάσει ο μαλάκας.
Έχουν βγει χέρια, πόδια, μαλάκα, πούτσες. Ω. Έλα. Ναι, ρε μαλάκα. Νίξε ο μισός. Ω. Πάμε. Λοιπόν. Θα παίξουμε και... ποια να παίξουμε τώρα. Αυτό. Πάμε με αυτόν εδώ που νίξε. Εντάξει μωρέ σκαλάκια. 1, 2, 3, 4, 5. Έχω μια εντύπωση ότι είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά και θα σπάσουμε το κεφάλι μας. Ω! Ρε με το ένα χέρι ρε μαλάκα. Ω, τούθηκε το πόδι ρε μαλάκα. Κοίτα πως είναι ρε μαλάκα. Σαν πούτσος είναι. Εντάξει μαλάκα, εύκολο ήταν αυτό σχετικά. Μήπως όχι. Ω! Το καλό μου το φίλες για το τέλος. Happy Will, Κοίτα μαλάκα, εσύ είσαι από κεφαλής κόκορα είναι ρε μαλάκα. Κοίτα λίγο. Εσύ έχεις κόψει το κεφάλι κόκορα. Ωραία μαλάκα, έχει χαμηθεί. Δώσε. Αυτό που ήρθε. Και πάμε άλλη μια πίστα η οποία θα είναι... Στην παίξα... Large θα ήταν HGO. Είναι αυτό. Ω! Μαλάκα μέσα σε ένα τέρας. Όχι, μαλάκα. 2 πούτσες. Ένα άλογο. Αυτό, λογικά μέσα στο μάτι από το τέρας και το τέρας έχει φάει άλογο, μαλάκα ζωντανό. Έχει φάει και 2 πούτσες, να τη μία. Και έχει φάει ρε μαλάκα και ένα τραμπολίνο. Και που είναι οι πούτσες και το άλογο τώρα. Και έχει φάει και έναν άπλο. Ου, του βγήκε το κεφάλι. Μαλάκα, να πάει το έντερο. Μόνο το καροτσάκι έχει μισό ρε μαλάκα, μόνο το καροτσάκι. Πάμε, να το περάσουμε. Όχι τούρμπο βλάκας. Αηδόντια μαλάκα του ήταν. Τι τούρμπο, αυτός σαν φιάλια. Να οι πούτσες. Το άλογο μου κλείνει την είσοδο. Μαλάκα, πάθαμε. Αυτό πάει μόνο του, μαλάκα. Έχεις δει καροτσάκι με νήτρο. Αν δεις κανέναν άπειρο να πηγαίνει, νιάνια. Μαλάκα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το βίντεο μου για σήμερα, το πρώτο μου gaming βίντεο. Αν θέλετε να δείτε περισσότερα, υπομονή γιατί έρχονται.